Μπορείτε να μας αφηγηθείτε κάποια γεγονότα τα οποία ήταν πριν από τον πόλεμο, δηλαδή το πώς ήταν το κλίμα στο χωριό πριν τον πόλεμο? Υπήρχε φόβος? Όχι, το Δίστομο ήταν ένα ζωντανό χωριό πριν τον πόλεμο, κατά τη διάρκεια της κατοχής. Ναι, πριν έρθουν οι Γερμανοί. Ναι, υπήρχε μια πολύ γρήγορη εικόνα που συνδέεται και με τη σφαγή, θα σας την πω, είναι ότι τη μέρα της σφαγής ήταν η παραμονή του 40ήμερου μνημοσύνου καμιά δεκαριά άλλων Διστομητόπουλων που είχαν εκτελεστεί μαζί με άλλους από την περιοχή λίγο έξω από το Δίστομο και περάσατε, που είναι ένα άλλο μνημείο. Δηλαδή εκείνη τη μέρα είχαν μαζευτεί στα σπίτια συγγενών και φτιάχναν το σιτάρι για την επόμενη μέρα, όταν μπήκαν οι Γερμανοί και τους βρήκαν και τους σκότωσαν όλους μαζί, συγγενείς σε ένα σπίτι. Εκεί τα κάναν, ξέρεις, όταν υπάρχει μνημόσυνο, όλες οι οικογένειες, βοηθάει μια την άλλη γείτονας και ιδίως ήταν ένα μεγάλο θέμα, νέα παιδιά εκτελεστέντα. Άρα λοιπόν είχαμε και από πριν έναν φόβο και ήμασταν και από πριν θύματα της γερμανικής θηρωδίας αυτής των SS και των Ναζί. Τέτοιες σκηνές λοιπόν υπήρχαν, απειλές, φόβοι, έφοδοι των Γερμανών εδώ. Λίγες μέρες πάλι πριν είχαν έρθει οι Γερμανοί και ο τότε κοινοτάρχης είχε πει: μην εκτελέσετε παιδιά που έχετε συλλάβει από το Δίστομο, εκτελέστε εμένα και την οικογένειά μου. Υπήρχε λοιπόν ο φόβος της κατοχής και υπήρχε και μια αντίσταση σιωπηλή σε κάποιους, πιο φανερή σε άλλους, πιο έμπρακτη σε άλλους που είχαν βγει στα βουνά, και υπήρχε η αντίσταση. Γιατί είμαστε κοντά σε δύο βουνά, τον Παρνασσό και τον Ελικόνα, που βοηθάει το να αναπτυχθεί ένα Αντάρτικο. Υπήρχε λοιπόν ένας φόβος και υπήρχε και πείνα. Όπως υπήρξε η πείνα στην Αθήνα για μια χρονιά, υπήρχε και εδώ, γιατί παίρναν τις οδιές, δεν υπήρχαν έσοδα. Θυμάμαι τη μάνα μου που μου έλεγε ότι για να μας φτάσει το λάδι, μια περιοχή που έχει λάδι, γιατί τότε δεν μπορούσαν να είναι θύματα και με όλα αυτά δεν μπορούσαν να καλλιεργήσουν και σωστά. Δαγκώνανε ρογί, στα χωριά λέμε αυτό που ρίχνουμε το λάδι στο φαγητό, στη σαλάτα. Το δαγκώνανε μπροστά, το σφίγγανε, να πέφτει λίγο, να πέφτουν λίγες σταγόνες, για να φτάσει, να μην πέσει τύχη και πέσει παραπάνω. Υπήρχε λοιπόν και φόβος και αίμα και πείνα πριν. Και στο Δίστομο και σε πολλά άλλα χωριά, σε όλη την Ελλάδα δηλαδή. Δηλαδή τα νέα είχαν μαθευτεί ότι και φοβόσταν μήπως έρθουν οι Γερμανοί. Ναι, βεβαίως. Γιατί ήδη υπήρχαν θύματα. Είχαν σκοτωθεί, είχαν υπάρξει ήδη θύματα. Μάλιστα. Κάποια άσχημα πράγματα τα οποία ζήσατε, και εσείς και οι γονείς σας, συγγενείς και όλα αυτά, σας έχει αφηγηθεί κάποια συναισθήματα που είχε να σας εξιστορήσει κάποια πράγματα, αν είχε ψυχολογικά τραύματα μετά από αυτό, αν έβλεπαν εφιάλτες? Ναι, υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις και κάποιοι πέθαναν με αυτά ακόμα. Δηλαδή, πέθαναν τη δεκαετία που διανύουμε ή λίγο την προηγούμενη άνθρωποι, σέβουμε τα προσωπικά δεδομένα, αλλά το ξέρουμε όλοι ότι ήταν ακόμα υπό την επίρρεια αυτών των πραγμάτων, όχι κάποια στιγμή που τα θυμόντουσαν, αλλά σε όλη τους τη ζωή. Τους είχε επηρεάσει βαθύτατα. Ήταν γυναίκα που δεν μίλαγε, είχε χάσει τη λαλιά της σχεδόν για αυτό το πράγμα. Μίλαγε μόνο τα στοιχειώδη της επιβίωσής της εκεί. Υπήρχαν πολλοί που χάθηκαν, το λέω μεταφορικά, χάθηκε η ζωντάνια τους, η ζωή τους μέσα σε αυτές τις μνήμες και δεν απέκτησαν πάρα πολύ. Ήταν συγκλονιστικά. Και για να το πω, σε επίπεδο παιδιών που ήμασταν εμείς, που ήμασταν η επόμενη γενιά, δεν ήμασταν τα παιδιά της σφαγής, αλλά της επόμενης γενιάς, για πολλά χρόνια ήταν το παραμύθι μας. Όλοι μεγαλώνετε με ένα παραμύθι, με πολλά παραμύθια από τις γιαγιάδες, ήταν οι σκηνές του πολέμου, της σφαγής. Πώς σώθηκαν, που πήγανε, πώς γλίτωσε ο ένας, πώς γλίτωσε ο άλλος, που πήγαν και σωθήκαν μετά για κάνα μήνα-δύο που μείναν σε σπηλιές, σε βράχια απόκρημνα ή στον Ελαιώνα κάτω στην παραλία Διστόμου. Μεγαλώσαμε με αυτό τον μύθο. Αυτή ήταν ο κόσμος μας, η σφαγή. Και μια και το πρόγραμμά σας είναι ευρωπαϊκό, θέλω να το μάθουν και τα άλλα παιδιά της Ευρώπης που δεν ξέρουν τι έγινε στην Ελλάδα, ότι εδώ έγιναν εγκλήματα, απάνθρωπα εγκλήματα, τα οποία σημάδεψαν πολλές γενιές και δεν έχουν δικαιωθεί. Θέλω ένα μήνυμα αυτό προς τα άλλα τα παιδιά που συνεργάζονται στην Ευρώπη, να περάσει, να καταγραφεί και να το καταλάβουν. Ότι δεν έχει δικαιωθεί αυτό το απάνθρωπο έγκλημα κατά αθώων ανθρώπων εδώ στην Ελλάδα. Και το Δίστομο δεν είναι το Δίστομο
ή το Δομένικο, για να πω την περιοχή σας, είναι το Δίστονο και άλλα 1000 τόσα χωριά που καταστράφηκαν σε τέτοια μεγάλη έκταση. Είμαστε η χώρα με τις μεγαλύτερες καταστροφές συγκριτικά με τον πληθυσμό μας, σε ανθρώπινο δυναμικό και υλικά μέσα. Η κοινωνία μετά από χρόνια ξεπέρασε όλα αυτά που βίωσε. Δύσκολα. Θα δείτε και επιβιώσαντες μέσα στο πλαίσιο του προγράμματός σας που θα καταλάβετε από μόνοι σας ότι ακόμα τριγυρνάει στο μυαλό τους αυτό το πράγμα και τους επηρεάζει σε αποφάσεις. Οι επιβιώσαντες, καταρχήν, να σας πω, είναι αρκετοί. Όπως σας είπε και ο Χρήστος, είναι 400 που είναι είτε μικρότερα παιδιά είτε μεγαλύτεροι. Λίγοι δέχονται να μιλήσουν ακόμα. Εντάξει, είναι και χωριό και δεν είναι εξοικειωμένοι για τις σφαγές. Δεν μπορούν, γιατί ακόμα είναι το βίωμά τους μέσα. Είναι λοιπόν, ζουνε ακόμα με αυτό το ζήτημα. Υπάρχουν. Ακόμα και εμείς, οι πολύ νεότεροι που ζήσαμε την επόμενη γενιά που σας είπα, μας επηρεάζει αυτό το πράγμα.